Πάμε να ξαναγυρίσουμε λίγο. Μπορούμε να δούμε λίγο το γραφικό. Όταν μεταφέρθηκαν στις φυλακές, εδώ βλέπουμε πήγαν στις γυναικείες φυλακές, έτσι. Ναι. Όταν μεταφέρθηκαν στις φυλακές, υπήρχε αντίδραση από το χώρο των ανδρικών φυλακών. Γιατί μάθαμε ότι ακούστηκε μια βοή όταν πλησιάζαν εκεί πέρα για να δείξουν έχουν μυστικός κώδικας των φυλακισμένων ότι δεν τους θέλουν. Εντάξει, αυτός ο μυστικός κώδικας των κρατουμένων, έχω πει και άλλες φορές, ότι ουσιαστικά είναι μια αντίδραση στην αναζήτηση της δικής τους χαμένης αθωότητας. Ναι. Ο καθένας που θεωρεί για τον εαυτό του ότι έχει κάνει ένα πιο ελαφρύ αδίκημα, λιδωρεί, απαξιώνει και κατηγορεί αυτούς που θεωρεί ότι το δικό του αδίκημα είναι πιο επέσχυτο. Μην ψάχνετε τι κάνανε δηλαδή, αυτό το πράγμα. να σας πω κύριε Ραβεντίνη, τι κάνανε αυτό, πώς αντιδρούνε δηλαδή. Αντιδρούνε, διαμαρτύρονται, φωνάζουν, αλλά αυτούς δεν τους είδαν καν. Ενδεχομένως. Περνάτε πολύ γρήγορα. Εμείς θέλουμε να μας τα πείτε. Όταν πηγαίνανε. Ρωτήστε μου. Όχι, όταν πηγαίνανε, όταν γινόταν. Μόνο από τις τηλεοράσεις μπορούσαν να τους δουν οι κρατούμενοι. Άλλο σας λέω. Όταν πηγαίνανε, μάθαμε ότι την ίδια ώρα από τις φυλακές Κορυδαλού γινόταν ένας θόρυβος. Αυτό λέω. Χτυπούσαν τα κάγκελα, χτυπούσαν κάτι για να δείξουν τη διαμαρτυρία τους. Δεν ξέρω, σε εμάς δεν υπέμπε στην αντίληψή μας τέτοιο πράγμα. Και γιατί να αντιδράσουν οι κρατούμενοι, ας πούμε, του κτηριολογικού συγκροτήματος των ανδρικών φυλακών της δικαστικής. Ναι. Αφού όλα τα μέσα, όλες τις τηλεοράσεις λέγανε και οι τηλεοράσεις, όπως σας είπα, έχουν όλοι μες στα κελιά, ότι πάνε δίπλα στις γυναικείες. Δεν τους είδαν καν, ούτε την κλούβα δεν είδαν. Όχι, για να μην τους πάνε στις αντρικές φυλακές, γι' αυτό λέω. Αφού είχε αποφασιστεί που θα τους πάνε. Ξέραν ότι πάνε για τις γυναικείες. Αντιδρούν για λόγους συμβολικούς. Και τους λένε, ας πούμε, ότι ούτε και εδώ δεν έχετε θέση. Αυτό είναι. Τι το γιατί να αντιδράσουν. Προφανώς γιατί να αντιδράσουν. Στο κελί τους μέσα είναι, κάθονται, ζουνε, γιατί αντιδρούν και λένε ούτε εδώ δεν έχετε θέση. Ένα κομμάτι των κρατουμένων θα αντιδρούσε είτε από εδώ πηγαίνανε είτε από εκεί και αν είχαν την ευκαιρία θα τους χλέβαζαν, θα τους λιδωρούσαν ή θα ξέρω εγώ τι άλλο μπορεί να κάνανε. Αν μπορούσαν. Αυτό δεν το αμφισβητεί κανένας. Αλλά μια συνολική αντίδραση, ξέρω εγώ, ή διαμαρτυρία, εμείς τουλάχιστον ως προσωπικό δεν το εισπράξαμε αυτό. Ναι. Και οι εφημερίδες που το γράψανε δηλαδή και οι δημοσιογράφοι που το διαχειρίστηκαν τι. Εντάξει, συγγνώμη τώρα να το πω, είσαστε συνάδελφοι τώρα, αλλά εάν θες να είσαι ασφαλής, θα αμφισβητήσεις εκείνα που γράφονται, όχι εκείνα που δεν γράφονται. Καλά, η αλήθεια είναι ότι και εσείς τώρα εκ του ρόλου σας δεν θέλετε να το σηκώσετε και τόσο πολύ ότι μπορεί να γίνει κάτι οργανωμένο. Όχι, δεν έχω κανένα λόγο να το κάνω. Καλά, μην σταθούμε τώρα σε αυτό. Το καταλαβαίνω. Έχω μια συγκεκριμένη άποψη για αυτό το χώρο, για αυτές τις δράσεις. Δηλαδή, οι κρατούμενοι πώς το εισπράττετε εσείς ότι υπάρχει αντίδραση? Έρχονται και σας λένε, ας πούμε, να μην έρθουν εδώ αυτοί. Διαμήνυσέ τους ότι δεν θα γίνουν δεκτοί, θα γίνουν επεισόδια και τέτοια. Να ολοκληρώσει την προηγούμενη κουβέντα. Όπως σας είπα, ο καθένας έχει την όποια άποψη γι' αυτό. Αλλά ξέρετε ποιο θεωρεί πιο φασιστικό ο κόσμος? Και η ανεργία και όλα αυτά, να μην τα επαναλάβω και νομίζετε ότι πολιτικολογώ, είναι φασισμός και η βία είναι φασισμός. Αλλά ο μεγαλύτερος φασισμός είναι να σε θεωρούν ηλίθιο. Και όταν προβάλλονται κάποια πράγματα με ένα συγκεκριμένο τρόπο, τα οποία δεν μπορεί να τα κατανοήσει ο κόσμος, σου λέει τι έγινε για ηλίθιους μας περνάνε. Δεν ήταν τόσα αυτά δεν υπήρχαν αυτές οι αντιδράσεις με τα φαινόμενα. Ότι κάποιοι, δεν θέλω να αναφερθώ ονομαστικά, συγκεκριμένοι κρατούμενοι ή από συγκεκριμένοι ενδεχομένως πτέρυγα, θα είχαν 1000 λόγους να πούνε και μια κουβέντα παραπάνω. Ναι, αλλά αυτό δεν συνιστά αντίδραση, ξέρω εγώ. Οι κρατούμενοι σε άλλες περιπτώσεις βαράνε τις πόρτες και στρώματα, κάνουν φασαρίες, εκδηλώνουν δηλαδή τη δυσφορία τους με πολύ πιο. Τέτοιο πράγμα δεν είχαμε. Δεν είχαμε. Διακοπή.